Χαμός στο Κακουριοδικείο. Η απόρριψη του βίντεο τεκμηρίου που έδειχνε καθαρά το ξυλοδαρμό των φοιτητών από τους 10 αστυνομικούς προκάλεσε ποικίλες αντιδράσεις. Το βίντεο απορρίφθηκε με το σκεπτικό ότι αυτός που το τράβηξε δεν μαρτύρησε και η κατηγορούσα αρχή δεν απέδειξε την αυθεντικότητά του. Εγώ δεν μπορώ σε αυτό το στάδιο να σχολιάσω την ορθότητα ή το λάθος της απόφασης αυτής. Εδώ και πλέον 3 χρόνια όλοι οι κατηγορούμενοι βρίσκονται σε διαθεσιμότητα, μακριά από τα καθήκοντα τους, μακριά από τη δουλειά τους και ασφαλώς με όλες εκείνες τις υποχρεώσεις είχαν να αντιμετωπίσουν ότι σε όλο αυτό το χρονικό διάστημα έπαιρναν το 1/2 του μισθού τους. Πρωτοφανές όμως ήταν το γεγονός της εισόδου του Γενικού Εισαγγελέα στην αίθουσα του δικαστηρίου. Ζήτησε από το τριμελές Κακουριοδικείο τη διακοπή της διαδικασίας προκειμένου να παραπευθεί το θέμα του βίντεο στο ανώτατο υπό τη μορφή ερωτήματος. Θα έλεγα ότι ήταν ατυχής. Ο Γενικός Εισαγγελέας, εφόσον έχει δικαίωμα ανέφεσης, έπρεπε να δείξει υπομονή, ψυχραιμία. Ο πρόεδρος του Κακουριοδικείου ήταν κατηγορηματικός. Το απορρίπτω απάντησε και συνέχισε την ανάγνωση της απόφασης 158 σελίδων και οι 10 αστυνομικοί αθωώθηκαν πανηγυρικά. Ο δικαστής έκρινε επίσης ατυχές το γεγονός της καταδίκης των αστυνομικών από τα μέσα ενημέρωσης με τη συνεχόμενη προβολή του βίντεο.